τον κύριο Γιώργο Παπανδρέου. Καλημέρα κύριε Πρόεδρε, τι κάνετε? Γεια σας κύριε Πρόεδρε. Καλημέρα σας, τι κάνετε? Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, εγώ ευχαριστώ. θέλουμε καταρχήν να μας εξηγήσετε λίγο το σκεπτικό με βάση και την κριτική που είχατε κάνει όλο το προηγούμενο διάστημα και είχε οδηγήσει και στην δημιουργία νέου φορέα από εσάς, τους λόγους για τους οποίους αποφασίσατε να συνεργαστείτε ή να ενταχθείτε στην Δημοκρατική Συμπαράταξη. Πρώτα απ' όλα η συγκυρία. Η συγκυρία απαιτεί μια πρόταση συνολική του χώρου της κεντροαριστεράς, των προοδευτικών δυνάμεων απέναντι σε αυτή την πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ, αλλά και γενικότερα απέναντι σε μια συντηρητική πολιτική. Εγώ βάζω τη συντηρητική πολιτική και τον ΣΥΡΙΖΑ και απέναντι στη Νέα Δημοκρατία, που δεν θέλουν, δεν έχουν τη βούληση να κάνουν τις σοβαρές προοδευτικές μεταρρυθμίσεις στη χώρα, ιδιαίτερα ένα κράτος που απομυζεί αυτή τη στιγμή με μια μαύρη τρύπα. Παρότι έχουμε φτάσει στη μείωση των ελλημάτων, παραμένουν τεράστιες μεταρρυθμίσεις που, εάν αυτές δεν γίνουν, θα είμαστε σε έναν γολγοθά, μια συνέχιση αυτής της κρίσης θα υπάρξει, που είναι εδώ και 7 χρόνια, θα συνεχιστεί και για πολλά άλλα χρόνια. Άρα αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο είναι ότι έχει αλλάξει ένα κλίμα. Ένα κλίμα, έχει γίνει ένας κύκλος. Υπήρξαν πολλά μυθεύματα, πολλά ψέματα, πολλές σειρμοσολογίες. Θα μας σώσουν οι Ρώσοι, θα έρθουν οι Κινέζοι να αγοράσουν το έλλειμμά μας. Ήταν η συνωμοσία του Πασόκ, το Δουνουτού και χίλια δυο πράγματα. Όλα αυτά έχουν καταπέσει και έχει καταλάβει ένα μεγάλο μέρος του ελληνικού λαού ότι εμείς κάναμε το καθήκον μας, την πατριωτική μας υποχρέωση, και αν όλοι είχαν στηρίξει από την πρώτη στιγμή, αν όλοι είχαν συμφωνήσει από την πρώτη στιγμή να περάσουν την κρίση όπως έγινε σε 3 άλλες χώρες, Πορτογαλία, Ιρλανδία και Κύπρο, θα είχαμε τελειώσει με αυτή την κρίση πολύ νωρίτερα. Αυτή η αβεβαιότητα που συνεχίζεται είναι αυτό που πλήττει πια την οικονομία. Δεν είναι τα ελλείμματα, είναι η αβεβαιότητα, είναι η αίσθηση ότι δεν προχωράνε τα πράγματα, μια αίσθηση που έχει και ο Έλληνας πολίτης, δυστυχώς, και στη διεθνή παγκόσμια οικονομία, τις διεθνείς αγορές και στην Ευρώπη. Αυτό είναι το μισό του προβλήματος. Το άλλο μισό πράγματι ήταν η κρίση τότε, αλλά σήμερα είναι η πολιτική κατάσταση. Θέλω να πω και κάτι άλλο. Εμείς διατηρούμε την αυτονομία μας και οργανωτικά και πολιτικά. Να λέμε τις απόψεις μας. Χαιρόμαστε ότι πια υπάρχει μια σύγκληση στην αφήγηση για το τι έγινε, ποια είναι η κρίση, ποια είναι η διάγνωση, και ελπίζουμε να διαμορφώσουμε μια κοινή πρόταση, πολιτική πρόταση για το πού πρέπει να πάει η χώρα, και αυτή την πρόταση να τη βάλουμε όταν γίνουν εκλογές στην κρίση του ελληνικού λαού. Με αυτό το δεδομένο, ωστόσο, κύριε Πρόεδρε, και αφού λέτε ότι πρέπει να κρατηθούν αποστάσεις τόσο από την πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ όσο και από την πολιτική της Νέας Δημοκρατίας, αντιλαμβάνομαι, για να δούμε και τα πολιτικά χαρακτηριστικά αυτής της επαναπροσέγγισης σας με το ΠΑΣΟΚ, αντιλαμβάνομαι ότι δεν αφήνετε περιθώρια οποιασδήποτε είδους συμπόρευσης, ας το πούμε, ή επίσης ή έβρεσης κοινών πολιτικών κωδίκων με την σημερινή κυβέρνηση, και εννοώ με το ΣΥΡΙΖΑ φυσικά. Ο ΣΥΡΙΖΑ είχε μια ευκαιρία να παίξει ένα σημαντικό ρόλο και να συνενωθεί με ευρύτερες δυνάμεις. Θα λέγα πήρε τις δυνάμεις της κεντροαριστεράς από πλευράς ψήφων. Εκεί ήταν η κοιτίδα στην οποία απευθύνθηκε. Υπήρξε μεγάλη προσδοκία από πολλούς ανθρώπους που ψήφιζαν παλιά το χώρο της κεντροαριστεράς, ειδικά το ΠΑΣΟΚ, και που ήλπισαν σε αυτά που έλεγε ο κ. Τσίπρας. Έχουν απογοητευτεί, έχουν δει τις αλήθειες, και αυτή τη στιγμή πιστεύω ότι δεν κατάφερε ο ΣΥΡΙΖΑ να δείξει καμία προοδευτική, ριζοσπαστική πρόταση ή βούληση απέναντι στα κακό κείμενα στη χώρα μας. Ήρθε αντιμνημονιακά και έχουν γίνει πιο μνημονιακοί. Γιατί δεν είχαν τι άλλο να πούνε. Και αναγκασμένοι να εφαρμόσουν, να αποδεχθούν μια αλήθεια, μια πραγματικότητα. Και η πραγματικότητα είναι απλή. Αν δεν μπορείς να πας να δανειστείς, αν δεν μπορεί να βγεις στις αγορές, έχεις ανάγκη την υποστήριξη των εταίρων. Αυτό είναι το απλό. Και ας μην λέμε για περί συνωμοσίας και κάτι άλλο. Αυτή την απλή ανάγκη που την ξέρανε. Αντί να κοιτάξουμε ποιες πρέπει να είναι οι προοδευτικές αλλαγές στη χώρα μας για να πάει μπροστά ο τόπος, για να μπουν οι μηχανές της ανάπτυξης,
πουλήσαμε ένα πρόγραμμα το οποίο δεν υπήρχε. Άρα, τη στιγμή η οποία κατανόησαν και αποδέχτηκαν την ανάγκη να εφαρμόσουν κάποια μέτρα μνημονιακά, δεν είχαν τι άλλο να κάνουν. Αυτό δεν ήταν το πρόγραμμα το δικό μας. Ως Πασόκ το 9 με 11, εμείς ήρθαμε με πρόγραμμα αλλαγών. Δεν ήρθαμε ούτε αντιμνημονιακοί, ούτε υπέρ του μνημονίου. Εμείς ήρθαμε να αλλάξουμε σε κακό κείμενα. Λέγαμε ότι θα αλλάξουμε ή θα βουλιάξουμε. Δυστυχώς βουλιάζαμε. Δυστυχώς δεν προλάβαμε την κρίση που διαμόρφωσε ο κ. Καραμανλής. Ο κ. Καραμανλής είναι αυτός ο οποίος πήγε τη χώρα στα βράχια. Εμείς θα έπρεπε λοιπόν να σώσουμε τη χώρα από τη χρεοκοπία. Αυτό κάναμε. Παράλληλα όμως είχαμε ένα πρόγραμμα μεγάλων μεταρρυθμίσεων. Καλλικράτης, διάδεια, Υπουργείο Παιδείας, τριτοβάθμια εκπαίδευση, οι ηλεκτρονικές συνταγογραφήσεις, το Open Gov, πάρα πολλά πράγματα, ο οικονομικός εισαγγελέας, σειρά πραγμάτων που κάναμε το μέσα. Αποδείξαμε δηλαδή ότι συγκρουστήκαμε με τα συμφέροντα και αυτό το κεντρικό πρόγραμμα που έχει η χώρα μας, που είναι ένα κράτος που δεν λειτουργεί σαν ένα σύγχρονο, δημοκρατικό, αποτελεσματικό κράτος. Αυτά πληρώνει ο ελληνικός λαός. Κύριε Πρόεδρε, πριν αναφέρω... Μακάρι λοιπόν όμως, για να απαντήσω και σε εσάς, μακάρι ο ΣΥΡΙΖΑ να αλλάξει. Μακάρι να ανοίξει. Μακάρι να καταλάβει ότι υπάρχει προοδευτική εναλλακτική. Ναι, να λύσουμε, να τελειώσουμε με το θέμα της κρίσης, να τελειώσουμε με το θέμα των μνημονίων, που δεν το κάνει, που καθυστερεί, που έκανε μια τραγική διαπραγμάτευση που κοστίζει τον ελληνικό λαό με τα κάτω-κοντρός, με τους νέους φόρους. Αλλά μακάρι να έκανε προοδευτικές προτάσεις. Πέρα δηλαδή από το να συζητάτε το εκλογικό σύστημα, που εντάξει είναι μια προοδευτική κατεύθυνση, η απλή αναλογική. Δεν είναι όμως εκεί το πρόβλημα του ελληνικού λαού. Πώς θα κατανοήμουν την εξουσία. Είναι πώς θα φτιάξουμε ένα σοβαρό, σύγχρονο, εγώ θα έλεγα κοινωνικό κράτος που θα υπηρετεί τον ελληνικό λαό, τη δημόσια συμφέρον και όχι τα πελατειακά συμφέροντα νομής εξουσίας. Κύριε Πρόεδρε, δηλαδή σε μια κατεύθυνση που ο ΣΥΡΙΖΑ θα μπορούσε να προτείνει κάποιες μεταρρυθμίσεις με προοδευτικό πρόσημο, εσείς πιστεύετε ότι θα μπορούσε η Δημοκρατική Συμπαράταξη να τη συζητήσει? Εγώ το έχω πει αυτό εδώ και καιρό. Απλώς νομίζω ότι όλοι μας βλέπουμε ότι τέτοια προοπτική τουλάχιστον δεν φαίνεται στον ορίζοντα. Μακάρι να αλλάξουν, μακάρι να δουν ότι τα προβλήματα δεν είναι να βάλουν τους ανθρώπους τους στα πόστα του κράτους και να διαχειρίζονται την εξουσία όπως έκανε και η Νέα Δημοκρατία. Αλλά δεν είναι το πρόβλημα μας να πάρουμε την εξουσία. Το πρόβλημα είναι να αλλάξουμε την εξουσία στη χώρα μας. Το λέω, το ξαναλέω, η εμπειρία μου τα πολλά χρόνια που έχω θητεύσει είτε σε υπουργεία είτε και ως πρωθυπουργός ή στην αντιπολίτευση, αυτό είναι το κεντρικό πρόβλημα της χώρας. Ένα κράτος που δεν λειτουργεί υπέρ του δημόσιου συμφέροντος. Και δεν εννοώ τον δημόσιο υπάλληλο. Αυτές είναι οι δομές που πρέπει να αλλάξουμε. Αυτές είναι οι αντιλήψεις που πρέπει να αλλάξουμε. Μπορούμε. Το αποδείξαμε όταν ήμασταν κυβέρνηση ότι μπορούμε να συγκρουστούμε και να κάνουμε μεγάλες αλλαγές. Άρα κύριε Πρόεδρε, είναι λύση οι εκλογές αυτή τη στιγμή? Από την εμπειρία μου, με συγχωρείτε, και αν θυμόσαστε, οι εκλογές, όταν ο κύριος Σαμαράς φώναζε για εκλογές το 2011 και τελικά μπήκαμε στην περιπέτεια των εκλογών, τι καταφέραμε? Να πάμε πολύ πίσω στην εφαρμογή κάποιων μέτρων που αν είχαν εφαρμοστεί το 2011 και το 2012 θα είχαμε πάλι φύγει από την κρίση. Ήμασταν πολύ κοντά να βγούμε στις αγορές το 2014. Αν λοιπόν ο κ. Σαμαράς κακώς ζητούσε τότε εκλογές, είχα προτείνει να συνεχιστεί τότε η κυβέρνηση, η κοινωνιστική πλειοψηφία, με πρωθυπουργό τον Παπαδήμο. Να συνεχιστεί η κοινωνιστική πλειοψηφία για άλλα 2 χρόνια που είχε το Κοινοβούλιο. Το 2011 είχαμε άλλα 2 χρόνια για να πάμε στις εκλογές μέχρι το 2013. Και να παραδώσουμε στον ελληνικό λαό πριν από τις εκλογές του 2013 μια χώρα που είχε ξεπεράσει την κρίση, που είχε φύγει από την εποπτεία και που θα μπορούσε ο ελληνικός λαός πια ελεύθερα να αποφασίσει ποια θα πρέπει να είναι το επόμενο βήμα, η επόμενη πορεία και ποιοι θα πρέπει να εκπροσωπήσουν τον ελληνικό λαό στη Βουλή και άρα και στην κυβέρνηση.
Αυτή ήταν η πρότασή μου. Δεν εισακούστηκα. Ο καθένας ήθελε να βγει πρωθυπουργός. Σε σχέση με το τώρα. Σαμαράς, άρα, αν ερμηνεύω αυτά που λέτε για το τότε, το ίδιο ισχύει και για τώρα, ότι δεν κάνουν καλό οι εκλογές. Άρα, εγώ δεν λέω ότι οι εκλογές είναι πάντα μια λύση. Αλλά οι πρόωρες εκλογές δεν θεωρώ ότι είναι η λύση. Βέβαια, εάν ο κ. Τσίπρας, η κυβέρνησή του, δεν μπορεί να διαχειριστεί την υπόθεση και συνεχίζει αυτή η αβεβαιότητα, η έλλειψη δυνατότητας να πάμε να κλείσουμε την αξιολόγηση, να χάσουμε μια ευκαιρία της λεγόμενης πιστωτικής χαλάρωσης. Τι είναι αυτή η πιστωτική χαλάρωση? Είναι φτηνό χρήμα από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα που θα μπει στην ελληνική οικονομία. Το κάνουν όλες οι άλλες χώρες της Ευρωζώνης. Η Ελλάδα είναι αποκλεισμένη λόγω αυτής της αβεβαιότητας και λόγω αυτής της αδυναμίας να κλείσουμε την αξιολόγηση. Εάν λοιπόν δεν μπορεί αυτό να το διαχειριστεί, αν δεν μπορεί να διαχειριστεί την υπόσχεση των εταίρων μας για την αντιμετώπιση του χρέους, που δεν είναι το μόνο πρόβλημα, αλλά είναι σημαντικό να μην έχουμε ανάγκη μεγάλων πλεονασμάτων για να αποπληρώνουμε το χρέος, που αυτά τα πλεονάσματα θα μπορούσαν να μπουν για ανάπτυξη στη χώρα, για σοβαρή επένδυση στη χώρα. Αν λοιπόν λόγω αυτής της αιμονής ότι για όλα αυτά του Δουνουτού δεν αξιοποιεί τη θέση σήμερα του Δουνουτού, που είναι φυσικός σύμμαχος τουλάχιστον θέμα του χρέους, για να πείσει στους εταίρους μας, τότε βεβαίως φαίνεται ότι είναι ανίκανη η κυβέρνηση να διαχειριστεί την κρίση αποτελεσματικά. Νομοτελειακά τότε θα είναι αναγκασμένοι όλοι μας να πούμε ότι φύγετε, ας έρθει μια άλλη κυβέρνηση. Αλλά δεν είναι όμως η λύση στο πρόβλημα οι εκλογές. Η λύση είναι να κατανοήσουμε πού είναι οι αδυναμίες, οι ασθένειες του ελληνικού κράτους. Αυτό φοβάμαι ούτε ο κατά τα άλλα νέος υποσχόμενος Κυριάκος Μητσοτάκης φαίνεται ότι το έχει βάλει μπροστά, ή τουλάχιστον έχει δυσκολίες να κάνει μεγάλες αλλαγές στο κόμμα του, διότι αυτό το κόμμα έχει τις αβελτηρίες, είναι αυτό το οποίο διαμόρφωσε το περιφερειακό κράτος στη χώρα μας. Κύριε Πρόεδρε, θα θεωρούσατε εσείς ότι μία λύση πανστρατιάς, οικουμενικής κυβέρνησης θα ήταν μία λύση για το πρόβλημα της Ελλάδας αυτή τη στιγμή, για να προχωρήσουν 5 πράγματα, να ολοκληρωθεί η αξιολόγηση και να πάμε σε μέτρα ανάπτυξης, σε μια πολιτική ανάπτυξης έτσι που θα φέρει την χώρα σε μια σωστή τροχιά? Είχα προτείνει μια τέτοια μορφή, εν πάση περιπτώσει μια πανστρατιά, ακόμα και το 10. Είχα καλέσει όλα τα κόμματα να συνεργαστούμε, βέβαια πάνω σε ένα πολύ συγκεκριμένο σχέδιο, όχι για να απλώς να μπούμε στην εξουσία. Δεν είναι αυτό το ζήτημα, δεν είναι αυτό το ζητούμενο. Πρέπει να τελειώσει αυτό. Πρέπει να υπηρετήσουμε συγκεκριμένους στόχους και σκοπούς. Συγκεκριμένους στόχους με συγκεκριμένα χρονικά περιθώρια και ορίζοντες. Σήμερα αυτό που χρειάζεται είναι εθνική συνεννόηση. Μια εθνική συνεννόηση που δεν σημαίνει συμμαχίες κυβερνητικές. Σημαίνει να μιλήσουμε για τα αυτονόητα. Για τις αυτονόητες επαναστάσεις, θέλετε, την επανάσταση του αυτονόητου που έλεγα. Τα αυτονόητα προβλήματα που έχει ο τόπος. Δεν μπορεί η φορολογία να είναι το εργαλείο πια για την αντιμετώπιση των ελλημάτων. Πρέπει να κάνουμε ρηξικέλευτες βαθιές αλλαγές στο ελληνικό κράτος, ώστε τα λεφτά που υπάρχουν να αξιοποιούνται με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, να έχουν αποτέλεσμα στην υγεία, στην παιδεία, στις συντάξεις, στο ασφαλιστικό, αλλά και στο επιχειρήν. Αυτές δεν είναι απλώς γενικόλογες κουβέντες, άντε να κόψουμε δαπάνες και να είναι όλα καλά. Χρειάζονται μεταρρυθμίσεις βαθιές, γιατί νοσεί η γραφειοκρατία, η κεντρική, η συγκεντρωτική, η πελατειακή, που αυτή τη στιγμή οδηγεί τη χώρα, καθοδηγεί τη χώρα την καθημερινή εφαρμογή πολιτικής. Όπως ξέρετε, για να γίνουν όλα αυτά χρειάζεται και ένα κόμμα που να έχει και τη βούληση και τη δυνατότητα, αλλά και την πλειοψηφία για να τα υλοποιήσει. Αυτό που θέλω να σας ρωτήσω, κύριε Πρόεδρε, είναι κατά την εκτίμησή σας η Δημοκρατική Συμπαράταξη και με την τώρα συνεργασία με το Κηδισό πρώτον μπορεί να γίνει μεγάλη ή μεγαλύτερη και να ξαναγίνει πλειοψηφικό κόμμα,
ή αν θεωρείτε εσείς ότι πρέπει να γίνει ένα καινούριο κόμμα με όλες τις δυνάμεις. Αναφέρομαι και τα πρόσωπα που ήταν χθες στην Θεσσαλονίκη, το δικό σας το κόμμα, το Ποτάμι, το Πασόκ, τη Δημοκρατική Αριστερά και όλες τις υπόλοιπες δυνάμεις. Ένα νέο φορέα και με εκλογή νέου αρχηγού από τη βάση. Θεωρώ ότι χρειάζεται μια νέα πρόταση στη χώρα, ή εν πάση περιπτώσει μια πρόταση που ας πάρουμε το νήμα από εκεί που το αφήσαμε όταν ξεκινήσαμε τις μεταρρυθμίσεις το 9 με 11, σημαντικότατες και μεγάλες μεταρρυθμίσεις για το κράτος, οι οποίες αποδείχθηκαν ότι είναι αποτελεσματικές. Το ξέρετε πολύ καλά. Μόνο με την ηλεκτρονική συνταγογράφηση μειώσαμε στο μισό το κόστος για τα φάρμακα. 3 δις είναι όσο είναι και ο έμφυα σήμερα στην Ελλάδα. Με τέτοιες μεταρρυθμίσεις δεν θα επιβαρύνουμε τον ελληνικό λαό. Χρειάζεται όμως σοβαρές προοδευτικές αλλαγές. Για να το κάνουμε αυτό χρειάζεται μια κρίσιμη μάζα ανθρώπων, οι οποίοι θα έχουν αυτές τις νέες, καινοτόμες, αν θέλετε επαναστατικές για τη χώρα μας ιδέες, να συνεργαστούμε, να ξαναβρεθούμε κάποιοι παλιότεροι, να βρεθούν και νέοι. Και γι' αυτό θεωρώ ότι και το σχήμα για το οποίο μιλάμε, της Δημοκρατικής Συμπαράταξης, όπου πια αποφασίσαμε και συμμετέχουμε, και αυτή είναι μια νέα εξέλιξη. Διότι συμμετέχουμε με την αυτονομία μας, με τις προτάσεις μας. Μακάρι λοιπόν αυτό το βήμα που κάναμε εμείς να το κάνουν και άλλοι. Να τους ονοματίσουμε αυτούς τους άλλους, γιατί... Βεβαίως, να τους ονοματίσουμε, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Πέστε εσείς και θα σας πω. Εννοείται το Ποτάμι, την κίνηση των πρώην υπουργών, ποιους εννοείτε? Βεβαίως, και τους δύο. Δεν έχω καμία... Δεν μιλάω για αποκλεισμούς. Θεωρώ ότι είμαστε ο δημοκρατικός χώρος, ένας χώρος που μπορεί να είναι πολυσυλλεκτικός παρά τις πιθανές διαφωνίες. Είμαστε δημοκρατικός χώρος, από τη φύση μας έχουμε και διαφορετικές απόψεις, αλλά με την έννοια της δημιουργικής προσέγγισης στα προβλήματα. Η διαφορετική άποψη, όταν δεν ενοχοποιείται, γίνεται δημιουργική στον στόχο, τον κοινό, πάνω σε κοινές αξίες, να μπορέσουμε η Ελλάδα να πάει μπροστά. Και βέβαια αυτή η πρόταση που πρέπει να βγει από αυτόν τον διάλογο και από αυτή τη συνεργασία θα πρέπει να είναι πρόταση εξουσίας και εξουσίας. Με δεδομένο, κύριε Πρόεδρε, ότι μας περιγράφετε την δημιουργία τώρα ενός πολυσυλλεκτικού νέου φορέα επί της ουσίας, εσάς θα σας ενδιέφερε, σε περίπτωση που οι διεργασίες πηγαίνανε στη βάση όλης αυτής της διαδικασίας, θα σας ενδιέφερε να είστε ο ίδιος υποψήφιος για να ηγηθείτε αυτού του νέου πολυσυλλεκτικού φορέα? Θέλω να είμαι σαφής, δεν θέτω εγώ θέμα αρχηγίας. Αυτή τη στιγμή υπάρχει η Φόφη Γεννηματά, που είναι, συμφωνούμε, αναγνωρίζουμε ότι είναι πρόεδρος της Δημοκρατικής Συμπαράταξης. Ένας νέος μεγάλος φορέας που μπορεί να θέλει το οργανωτικό κομμάτι να θέλει κάποιους μήνες, μπορεί και περισσότερο χρόνο. Τότε θα δούμε όλες τις διαδικασίες. Από τη βάση βέβαια ήμουν πάντα αυτός που το στήριξε. Το κάνατε πρώτος. Που το πρωτοφάρμοσε όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Και βλέπω ότι είναι κάτι που τελικά έχουν υιοθετήσει πάρα πολλά κόμματα και είναι κοντά σε αυτό που λέμε της συμμετοχικής δημοκρατίας. Χρειαζόμαστε και άλλες τέτοιες μορφές συμμετοχικής δημοκρατίας, εάν δεν μπορεί ο πολίτης να εκφράζεται και όχι μόνο κάθε 4 χρόνια, τότε βεβαίως αισθάνεται αποξενωμένος και πραγματικά δεν έχει την εξουσία να ορίσει τα πράγματα και θα εκραγεί κάποια στιγμή, όπως είδατε στην Αμερική, που ουσιαστικά η ψήφος υπέρ του Τραμπ ήταν μια ψήφος διαμαρτυρίας, που όμως βέβαια δεν ξέρω πού θα οδηγήσει. Δεν είναι η λύση. Ένας λόγος εθνικιστικός, ένας λόγος διχαστικός και ακραίος, βέβαια. Ακραίος και με λύσεις όπως ανεβάζουμε τύχη για να λύσουμε το πρόβλημα το μεταναστευτικό, που δεν θα λυθεί με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή η επιστροφή στο φοβικό σύνδρομο ενός εθνικισμού, κάθε άλλο παραβοηθάει μια προοδευτική αντιμετώπιση των πραγματικών προβλημάτων μιας παγκοσμιοποιημένης οικονομίας. Συνεργασία των λαών χρειάζεται πάνω σε μια προοδευτική βάση, και εδώ βεβαίως έχουν και ευθύνη τα σοσιαλδημοκρατικά και σοσιαλιστικά κόμματα, τα αριστερά κόμματα της Ευρώπης, που δεν κατάφεραν
να αρθρώσουν έναν ενιαίο μια εναλλακτική ατζέντα. Ακριβώς, γιατί η Ευρώπη μπορεί και πρέπει να είναι, εγώ θα έλεγα, σοσιαλιστική, δημοκρατική, εάν θέλουμε να αντιμετωπίσουμε τα πραγματικά προβλήματα της παγκοσμιοποίησης και όχι απλώς να αφήνουμε την παγκοσμιοποίηση να επιβάλλει όρους και πολιτικές στους λαούς της Ευρώπης. Χτες, όπως φαντάζομαι γνωρίζετε κύριε Πρόεδρε, ο κύριος Βενιζέλος έκανε μια πολύ σκληρή ομιλία στην Κεντρική Επιτροπή του ΠΑΣΟΚ, χωρίς να σας ονοματίσει, φωτογράφησε ουσιαστικά εσάς και το Κηδισό, ότι στα δύσκολα κάποιοι πηδούσαν από το πλοίο σαν τα ποντίκια, και εν τέλει είπε κάποιοι θα πρέπει να ζητήσουν συγγνώμη. Εσείς νιώθετε την ανάγκη να ζητήσετε συγγνώμη που φύγατε από το ΠΑΣΟΚ παραμονή των εκλογών του 2015 του Ιανουαρίου, για να το θυμίζουμε στους ακροατές μας? Δεν έχω, όπως είπα και σε άλλες τοποθετήσεις μου, δεν θέλω να ακούω σε μια συζήτηση σε προσωπικό επίπεδο, όχι μόνο με τον κύριο Βενιζέλο, με οποιονδήποτε. Θεωρώ ότι υπάρχουν γεγονότα, υπάρχει ιστορία, έχουν καταγραφεί, έχουν υποθεί, έχουν πολυσυζητηθεί. Γνωρίζει ο καθής τι έχει γίνει, αξιολογεί τις ευθύνες του παρελθόντος. Πρέπει να προχωρήσουμε μπροστά. Σε ό,τι αφορά τις δικές μου κινήσεις, βεβαίως είμαι περήφανος ότι πάλεψα όσο κανείς άλλος, γιατί τότε δεν υπήρχε ούτε μηχανισμός, ούτε κατανόηση από τους εταίρους μας. Δεν υπήρχε. Εσείς πάτε πιο πίσω, πάτε στο 9. Ο κ. Βενιζέλος αναφέρεται στο τέλος του 14, αρχές 15. Εγώ πάω στις μεγάλες αποφάσεις που πήρα για τη χώρα. Μια από αυτές τις αποφάσεις βεβαίως ήταν το 2015, όταν διαμόρφωσα μαζί με άλλους συντρόφους και συντρόφισσες το κίνημα Δημοκρατών Σοσιαλιστών. Πιστεύω η παρουσία μας είναι χρήσιμη. Πιστεύω ότι έχουμε ιδέες και προτάσεις που καταθέτουμε, και σε αυτό το πλαίσιο της ευρύτερης μεγαλύτερης οικογένειας της κεντροαριστεράς, πιστεύω θα έχουμε έναν δημιουργικό και αποτελεσματικό. Άρα ρόλο. ουσιαστικά λέτε τάμπουλα ράσα, ό,τι έγινε, σημασία έχει μια νέα αρχή τώρα εδώ που είναι η χώρα και η κατάσταση. Ναι, αυτά νομίζω ο ελληνικός λαός έχει κουραστεί να συζητάμε αν έπρεπε να γίνει εκείνο ή το άλλο κτλ. Πρέπει οπωσδήποτε να συζητήσουμε την διάγνωση για τα βασικά προβλήματα, γιατί υπάρχει αυτή η κρίση που μας έφερε εδώ πέρα. Εάν πιστεύουμε ότι κάποιοι συνομώτησαν εναντίον της Ελλάδας, τότε πρέπει να χτυπήσουμε τους συνομότες, να τους βρούμε και να λύσουμε το πρόβλημα διώχνοντας τους συνομότες. Αν θεωρούμε ότι οι θεσμοί είναι το πρόβλημα, έχουν και αυτοί τις ευθύνες τους βεβαίως, τότε να διώξουμε τους θεσμούς. Αν όμως κατανοήσουμε ότι εμείς πρώτα απ' όλα έχουμε ευθύνη για τη χώρα μας, για να τη φτιάξουμε, και να μην ψάχνουμε για εξελαστήρια θύματα, να μην ψάχνουμε ούτε για προστάτες ούτε για σωτήρες, αλλά εμείς οι Έλληνες μπορούμε να φτιάξουμε τη χώρα μας. Εγώ θεωρώ μπορούμε να σπάσουμε αυτή τη μιζέρια, αυτή την έλλειψη αυτοπεποίθησης. Και βεβαίως πρέπει να δουλέψουμε συλλογικά. Αν λοιπόν αυτό το πνεύμα, θεωρώ ότι είναι αυτό το θέμα που πρέπει να δεσπόσει και σήμερα και στην κεντροαριστερά. Μπορεί η Ελλάδα να καταθέσουμε προτάσεις, βεβαίως να ξέρουμε γιατί φτάσαμε ως εδώ, γιατί υπήρξε ένα περαιτειακό κράτος, ένα συγκεντρωτικό κράτος και μια κυβέρνηση καταστροφική της πενταετίας του κ. Καραμανλή, που αντί να διορθώσει τα κακώς κείμενα στη χώρα, είναι να προωθήσει αλλαγές, έκατσε και εξωτήσε το πελατειακό σύστημα μέχρι ακραίου βαθμού. Με τις υπερβολικές προσλήψεις, με τα στάζ, με τα σκάνδαλα, με τον υπερδανισμό, με τον διπλασιασμό του χρέους, με την απάτη, με το έλλειμμα, το οποίο ήταν ένα τεράστιο πλήγμα για την αξιοπιστία της χώρας μας. Δεν μας πιστεύανε. Μιλάγαμε και δεν μας πιστεύανε. Λέει, μα εσείς μας δίνετε ψεύτικα στοιχεία. Πώς σας πιστέψουμε? Εγώ είχα το κύρος με γνωρίζανε από το Υπουργείο Εξωτερικών και δούλεψα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και ήμουν και προεδρεύων ως Υπουργός Εξωτερικών το 2003 όταν είχαμε την Προεδρία, και άρα με αυτό κατάφερα να πω ότι ξέρετε, εγώ σας εγγυώμαι προσωπικά ότι εμείς θα κάνουμε κάθε τι για να αλλάξουμε αυτή τη χώρα. Αλλά δεν είχαν εμπιστοσύνη στην Ελλάδα και βεβαίως οι αγορές δεν είχαν πια εμπιστοσύνη και δυστυχώς εδώ η Ευρώπη δεν στήριξε. Δεν υπήρχε και μηχανισμός ούτως ή άλλως. Δεν υπήρχε μηχανισμός. Δεν υπήρχε ένας Ντράγκη ο οποίος το 12 πια είπε
εδώ είμαι εγώ, θα κάνω ό,τι μπορώ, ό,τι χρειάζεται για να στηριχθεί το ευρώ και πέσανε οι τιμές, πέσανε τα spreads. Αν αυτό είχε γίνει το 2010, εάν υπήρχε μια ισχυρή υποστήριξη των ελληνικών ομολόγων, και δεν εννοώ αγορά ομολόγων, εννοώ ισχυρή υποστήριξη από την Ευρώπη, οι αγορές πολύ πιθανόν να ηρεμούσαν και να μην είχαμε την περιπέτεια, όχι μόνο εμείς, αλλά και όλη η Ευρώπη. Διότι η κρίση δεν ήταν ελληνική μόνο, βεβαίως είχαμε τις ευθύνες μας, αλλά η κρίση ήταν και ευρωπαϊκή. Και δυστυχώς η Ευρώπη πήρε έκανε βήματα και διαπραγματευτήκαμε για να υπάρξει μηχανισμός στο ESM. Μιλάμε για τα ευρωομόλογα. Έχουμε πολλά ακόμα να κάνουμε. Τώρα ακούω τον Μακρόν, παραδείγματος χάρη, αυτός ο οποίος είναι υποψήφιος, ένας από τους υποψηφίους στον χώρο του κέντρου, της κέντρο-αριστεράς στη Γαλλία, βγήκε και είπε κεντρικό μου ζήτημα να έχουμε κοινά ομόλογα, να δανειστούμε από κοινού ως Ευρώπη. Αυτό είναι το ευρωομόλογο. Το 9 το ζητήσαμε, το 10 το απαιτήσαμε, σήμερα αρχίζει και οριμάζει. Έχουμε ακόμα πολλά βήματα ως Ευρώπη να κάνουμε. Αλλά ας δούμε τα του οίκου μας, για να μπορέσουμε να ξεφύγουμε την κρίση και να φτιάξουμε μια χώρα η οποία να έχει και ισχυρό λόγο και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Κύριε Πρόεδρε, για να κλείσουμε το θέμα της συνεργασίας του ΚΙΔΙΣΟ με την Δημοκρατική Συμπαράταξη, μας ρωτάνε εδώ και οι ακροατές, αυτό προφανώς θα αποτυπωθεί και στα ψηφοδέλτια της Δημοκρατικής Συμπαράταξης ή του όποιου φορέα δημιουργηθεί στις επόμενες εκλογές, και ήθελα να ρωτήσω, μας ρωτάνε εδώ και οι ακροατές, αν εσείς έχετε αποφασίσει αν θα πολιτευτείτε ξανά, αν θα είστε ξανά στα ψηφοδέλτια δηλαδή της Δημοκρατικής Συμπαράταξης και σε ποια περιφέρεια. Νομίζω είναι πρόωρο να συζητήσουμε. Βεβαίως είναι πάντα δεμένος με την πατρίδα μου, με την Αχαΐα. Αλλά νομίζω ότι είναι προφανές η συζήτηση αυτή αφορά και μια πρόταση κοινοβουλευτικής παρουσίας ισχυρής, μια πρόταση εξουσίας, άρα λοιπόν και μια κάθοδος των δυνάμεων. Ελπίζουμε να είναι και άλλες, οι οποίες θα ενταχθούν σε αυτή την προσπάθεια. Θα αποτυπωθεί αυτό και στα ψηφοδέλτια. Κύριε Πρόεδρε, επειδή νωρίτερα αναφερθήκατε εκτενώς στις ευθύνες της κυβέρνησης Καραμανλή, αλλά και στο πρώτο διάστημα ανάληψης εξουσίας από εσάς και τις δυσκολίες που αντιμετωπίσατε. Ωστόσο, θα ήθελα να μας απαντήσετε, γιατί καλώς και κακώς μετά από τόσα χρόνια παραμείνει ακόμα ένα ερώτημα. Εάν μπορούσατε να γυρίσετε το χρόνο πίσω, τι ήταν αυτό που θα κάνετε διαφορετικά, ποια ήταν η κίνηση που θα αλλάζατε από αυτά που εν τέλει κάνατε σε ό,τι αφορά τις συζητήσεις με τους εταίρους και την είσοδο, εν πάση περιπτώσει, της χώρας σε μνημονιακή τροχιά? Θεωρώ ότι το δημοψήφισμα του 2011 έπρεπε να βρω τρόπους να επιμείνω, έχοντας πια είναι άλλο το να βλέπεις από το μέλλον προς το παρελθόν και να βλέπεις τι θα μπορούσε να έχει αποφευθεί. Το δημοψήφισμα που πιστεύω θα το κερδίζαμε, θα είχε ηρεμήσει όχι μόνο στη χώρα μας την αντιπολίτευση που δεν ήθελε να συνεργαστεί και να βοηθήσει. Σήμερα είναι τελείως διαφορετικά τα πράγματα. Σήμερα στηρίζει το καλοκαίρι του 2015, μετά από την λέλαπα του τότε δημοψηφίσματος, όλη η αντιπολίτευση στήριξε την ανάγκη ενός τρίτου μνημονίου, άσχετα αν αυτό το μνημόνιο είναι επαχθές λόγω των κακών χειρισμών του ΣΥΡΙΖΑ. Αν είχε γίνει όμως το δημοψήφισμα το 2011 και είχε πάει καλά, θα είχαμε μια διετία εφαρμογής εκείνων των μέτρων τότε. Θα είχαμε βεβαίως και το PSI, το οποίο έγινε, αλλά θα είχαμε αποφύγει τις απανωτές εκλογές και ουσιαστικά την καθυστέρηση που κόστισε τρομερά στον ελληνικό λαό. Γιατί δεν είχαμε ανάπτυξη, δεν είχαμε αβεβαιότητα, όλα αυτά κοστίζουν στον προϋπολογισμό και μετά έρχονται οι εταίροι μας και λένε και άλλα μέτρα για να μην χρειάζεται να δώσουμε και άλλα λεφτά. Ακριβώς αν κατανοήσουμε ότι αυτή η αβεβαιότητα η πολιτική είναι αυτό το οποίο δημιουργεί τεράστια προβλήματα στη χώρα μας, αυτό αν μπορούσα κάπως με κάποιο τρόπο να το είχαμε καταφέρει, να είχαμε καταφέρει την ευρύτατη συνένεση, είτε μέσω συνεργασιών
της εποχής τότε, του 9 και του 10, είτε μέσω του δημοψηφίσματος. Τελικά το καταφέραμε με τον Παπαδήμο, αλλά ήταν βραχία αυτή η συνεργασία και ουσιαστικά κολοβή, διότι ο κ. Σαμαράς, η Νέα Δημοκρατία, δεν ήθελα να προχωρήσει τίποτα παρά μόνο το PSI. Για να γίνουν οι εκλογές. Για να γίνουν εκλογές. Αυτό ήταν και επίσης μοιραίο για τη χώρα και μπήκαμε σε αυτή την περιπέτεια. Είμαστε τώρα 7 χρόνια και μετράμε και δεν ξέρω πώς ακόμα θα είμαστε υπό την εποπτεία. Να δούμε. Άρα λοιπόν αυτή θα ήταν νομίζω η αξιολόγηση. Και βεβαίως αν μπορούσα να είχα πείσει αυτά που έλεγα ακόμα περισσότερο τους εταίρους, ότι το πρόβλημα της Ελλάδας, το σύμπτωμα μπορεί να ήταν τα ελλείμματα, αλλά ήταν βαθύτερα μεταρρυθμίσεις και άρα οι περικοπές και μόνο δεν ήταν το ζήτημα. Αφήστε μας μια πιο χαλαρή προσαρμογή που δεν θα πονέσει τόσο ο ελληνικός λαός για να κάνουμε τις βαθύτερες μεταρρυθμιστικές κινήσεις τις οποίες είχαμε ξεκινήσει και να έχουμε τη στήριξη του ελληνικού λαού, να μην μπορούν δηλαδή να ανατρέψουν αυτές τις μεταρρυθμίσεις και να σταματήσουν αυτή την πορεία. Πολλά συμφέροντα που δεν είναι πάντα στις πλατείες τους αγανακτισμένους, αλλά είναι πολύ πιο ισχυρά και αντικρουόμενα και εντός και εκτός Ελλάδας μεγάλα. Θα θέλαμε ένα τρίωρο. Θα θέλαμε ένα τρίωρο να κάνουμε και μια ιστορική αναδρομή. Περισσότερο εμείς θέλαμε να σταθούμε στα του σήμερα. Δυστυχώς πάντα και του αύριο. Δυστυχώς ο ραδιοφωνικός χρόνος είναι περιορισμένος. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Παπανδρέου, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή τη συνομιλία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή χρονιά, να είστε καλά. Καλή χρονιά.